Τι λέει εδώ? Πες μου, ρε παιδί μου, τι λέει. Τετάρτη 26 Φεβρουαρίου Ναι. 2014. Έτος 200 r.fi. Είναι το... 599 ευρώ. Είναι τα φύλλα που έχει βγάλει η εφημερίδα. Μετράει τα φύλλα της. Κατάλαβες. Τι μετράει? Κάθε ένα φύλλο, κάθε μέρα μετράει ένα φύλλο. Έχει βγάλει τόσες μέρες. Πόσες χιλιάδες λέει. Τι φύλλο έχει, αριθμό φύλλου. 3.000. 599. 3.599 φύλλα έχει βγάλει. Δηλαδή τόσες μέρες. Κάθε μέρα υπολογίζεται ένα φύλλο αυτό. Βόμβες βυθού. Ναι, είναι βόμβες βυθού. Αυτές που... Διάβαζε να ακούω κι εγώ, ρε Νίκο. Διάβαζε λίγο, δηλαδή να ακούω κι εγώ. Τα υποκαταστροφή χημικά της Συρίας 260 χιλιόμετρα από τις ακτές της Αχαίας. Της Αχαΐας. Ναι. Κακό αυτό, Νίκο. Γιατί? Γιατί βρωμίζουν τη θάλασσα. Αυτά τα χημικά βρωμίζουν τη θάλασσα.